Για χαρά. Λοιπόν, αν δεν είσαι συνδρομητής στο κανάλι, πιθανότατα βρέθηκες εδώ πέρα κάνοντας μια αναζήτηση της τάξεως ταινίες με σκύλους. Έχεις πέσει ήδη στη μεγαλύτερη παγίδα σκηνοθετών, σεναριογράφων ή αυτών των διεστραμμένων ανθρώπων που τελικά βγάζουν αυτά τα τερατουργήματα κατά την άποψή μου. Και φυσικά αυτό δεν έχει καμία σχέση με τη φιλοζωία, έτσι. Τη φιλοζωία είναι να βλέπεις συνέχεια ένα σκύλο να μπαίνει μπροστά σε έναν άνθρωπο για να φάει τη σφαίρα για αυτόν. Ας δούμε όμως τις τρεις κατηγορίες των ανθρώπων που ψάχνουν να δουν μια ταινία με σκύλο. Υπάρχουν και άλλες, μικρότερες, αλλά ας δούμε τις τρεις βασικές. Καταρχήν, όλες οι κατηγορίες χρειάζονται να έχουν κάποια απαραίτητα προϊόντα μαζί τους όταν βλέπουν τέτοιου είδους ταινίες. Η πρώτη κατηγορία είναι η κατηγορία του ανθρώπου που δεν έχει σκύλο, αλλά είναι φιλόζωος και σκέφτεται να πάρει σκύλο. Στην περίπτωση αυτή, απαραίτητα πράγματα είναι να έχει ο Σέλιν καταρχήν ένα φυλάδιο πιτσάς, έτσι. Και σε δεύτερη φάση, για όλα αυτά που περιγράψαμε, αυτό. Διότι ταινία με σκύλους χωρίς να έχεις ένα κιλό χαρτί μαζί σου δεν γίνεται απλά. Γενικά και για τις τρεις κατηγορίες ισχύει το εξής. Στα 90 λεπτά της ταινίας ο σκηνοθέτης θα κάνει τα πάντα για να αγαπήσετε το σκύλο που παίζει στην ταινία. Στα τελευταία 10 λεπτά θα χτυπήσει τα πιο ευαίσθητα μέρη της ψυχής σας. Θα σας ρίξει στο σκοτάδι, θα σας ρίξει στον πόνο, θα σας ρίξει στην κατάθλιψη. Αυτά λοιπόν είναι αυτά που θα χρησιμοποιήσει κάποιος που θέλει να πάρει σκύλο και είναι φιλόζωος και μετά την ταινία φυσικά θα πάρει ένα λούτρινο αρκουδάκι για να κοιμάται και να μην φοβάται ότι θα συμβούν όσα παρακολούθησε στην ταινία. Πάμε στη δεύτερη κατηγορία που είναι οι άνθρωποι που έχουν σκύλους και είναι φιλόζωοι και αγαπάνε όλα τα πλάσματα του κόσμου και είναι πάρα πολύ ευαίσθητοι για τον τετράποδο φίλο μας. Εδώ προσθέτουμε ένα μπουκάλι που θα γεμίσουμε με Jack Daniels, βάλε ριάνες για το βράδυ και πιθανότατα μία κάρτα ψυχολόγου. Τώρα, εάν έχετε και ευαίσθητο στομάχι, φέρτε και μία λεκάνη για να βγάλετε την πίτσα που φάγατε στην αρχή. Η τελευταία τώρα κατηγορία, δύσκολη κατηγορία, είναι αυτός που θέλει να ρίξει τη σούλα. Λοιπόν, τη σούλα την γνώρισε σε ένα μπαρ, βγήκανε δύο φορές, η σούλα του μίλαγε συνέχεια για το σκύλο της, τον Μπούμπι και ο Μπούμπι και ο Μπούμπι και ο Μπούμπι. Κάποια στιγμή φτάσανε και έξω από το σπίτι της σούλας. Δώσανε το πρώτο τους φιλί, τον ρώτησε η σούλα άμα θέλει να γνωρίσει τον Μπούμπι, φυσικά και αυτός είπε ναι, ανοίγει την πόρτα και βγαίνει έξω ένα ντόπερμαν σε μέγεθος μολοσσού με τα σάλια να τρέχουνε και με τα άσπρα του δόντια να αστράφτουνε. Βρίσκει ευτυχώς ο άνθρωπος μια δικαιολογία, σιγά μην δεν έβρισκε, για να την κάνει εκείνο το βράδυ, αλλά ξέρει πια ποιο είναι το κλειδί για τη σούλα. Είναι ο σκύλος. Άρα τι θα κάνει, θα πάρει μια ταινία με σκύλους, θα φωνάξει τη σούλα στο σπίτι, θα ανάψει δύο κεράκια και όλα θα πάνε καλά. Νομίζεις ρε φίλε, θα χρειαστείς καταρχήν όλα αυτά για να ξεπεράσεις τη σούλα, γιατί τη σούλα φίλε την έχασες. Η σούλα γύρισε στο σπίτι, να δει αν ο σκύλος της είναι καλά, τον πήρε μια αγκαλιά και κοιμήθηκε. Εσύ πιθανότατα θα κοιμηθείς μόνος σου. Τώρα, εξαφανίζουμε αυτά και λέμε ποιες ταινίες δεν βλέπουμε. Δεν βλέπουμε καταρχήν το Χάτσικο. Το Χάτσικο είναι για μένα η ταινία που μπορεί να σε στείλει πραγματικά στο ένα σκύλος, ο οποίος λατρεύει τον κηδεμόνα του, τον ακολουθεί στις γραμμές του τρένου του σιδηροδρομικού σταθμού που φεύγει αυτός κάθε μέρα για τη δουλειά του και τον περιμένει μέχρι να επιστρέψει από τη δουλειά του. Okay. Αλλά ρε φίλε, ότι πεθαίνει ο Ρίτσαρντ Γκιρ, λέμε ο Ρίτσαρντ Γκιρ γιατί η ιστορία είναι πραγματική, και ότι περνάει ένα σκύλο στην υπόλοιπη ζωή του περιμένοντας τον κηδεμόνα του που έχει πεθάνει, είναι τραγικό. Δηλαδή, τι θέλετε να μας πείτε, ότι ο Χάτσικο δεν πέρασε ωραίες στιγμές, δεν χαβαλεδιάστηκε ας πούμε με τους μαγαζάτορες που τον ταΐζανε, που τον αγαπούσανε, αφού έγινε ένα έμβλημα για μια ολόκληρη χώρα, δεν βγαίναν άνθρωποι που τον χαϊδεύανε από τα τρένα, δεν πέρασε μια όμορφη ζωή? Όχι, γιατί δεν πουλάει να στο πει ο σκηνοθέτης αυτό. Ο Χάτσικο πέρασε μια δυστυχισμένη ζωή και πέθανε σε μια σιδηροδρομική γραμμή την ώρα που χιόνιζε. Ναι ρε φίλε, αυτό ακριβώς θέλουν να κάνουν, να μπουν μες στην ψυχή σου και να την ξεσκίσουν. Δεύτερη ταινία, ο τελευταίος επιζών. Στο πρώτο τέταρτο δεν μας αφήνει καν να περάσει ο χρόνος μέχρι το τέλος της ταινίας. Στο πρώτο τέταρτο χάνεται ο σκύλος γιατί το Will Smith τον κυνηγάνε κάτι ζόμπι σκύλοι, ζόμπι άνθρωποι και μπαίνει μπροστά ο σκύλος για να τον σώσει και τρώνε το σκύλο. Γιατί ρε φίλε να μην φάνε τον Will Smith, εγώ ταινία με σκύλο θέλω να δω. Να φάνε τον Will Smith, να συνεχίσει την περιπέτεια ο σκύλος και να ψάξει την υπόλοιπη γη αν υπάρχει άλλος επιζών. Πάρα πολύ απλά. Και η ταινία βέβαια «Μεγάλη παγίδα» που είναι ο Μάρλι και δίπλα γράφει κωμωδία μάλιστα. Ναι, είναι μια Αμερικανιά
μια κομμωδία κατά το 90%, παροδία μάλλον, παροδία και για την εκπαιδεύτρια σκύλο που παρουσιάζει μέσα, μια γυναίκα η οποία προέρχεται σίγουρα από τα SS και δεν κατάφερε, λέει, ως εκπαιδεύτρια σκύλων να κάνει καλά ένα λαμπρατόρ. Όσοι έχετε λαμπρατόρ, ξέρετε ότι ο Μάρλι είναι ένα απλό λαμπρατόρ. Στο τέλος όμως της ταινίας, ο Μάρλι πεθαίνει και γίνεται μια αναδρομή στις στιγμές που έχουν ζήσει, που βέβαια σου σφάζουν την ψυχή. Τρεις ταινίες λοιπόν, μην τις δείτε σε καμιά περίπτωση. Και θα μου πείτε, okay, καλά μας τα πες ρε φίλε, αλλά δεν θα βλέπουμε ταινίες με σκύλους. Δηλαδή, όχι ρε παιδιά, θα βλέπετε ταινίες με σκύλους, αλλά να βλέπετε ταινίες με σκύλους που δεν βασανίζονται, πυροβολούνται, πηδάνε από τους λαιμούς ή κάθονται να πούμε και περνάνε 10 χρόνια στεναχωρημένοι επειδή χάσανε έναν άνθρωπο. Τώρα, πάμε να πάρουμε τις κατηγορίες. Πρώτη κατηγορία, είπαμε, δεν έχω σκύλο, είμαι φιλόζωος. Η καλύτερη ταινία, φίλε μου, για σένα είναι το Red Dog. Ένας εκπληκτικός σκύλος, καταπληκτικός. Κολλάει όλους τους ανθρώπους που τον συναντάνε μαζί του, φεύγει για ένα ταξίδι κάποια στιγμή, επιστρέφει. Υπάρχει μια δύσκολη στιγμή προς το τέλος, αλλά ξεπερνιέται. Φίλε μου, πραγματικά, δεν θα καταλήξεις με λούτρινο αρκουδάκι αγκαλιά το βράδυ. Τελικά θα πας να πάρεις το κουτάβι και το σκύλο σου για να ζήσεις τη ζωή σου μαζί του. Η δεύτερη και πιο ευαίσθητη κατηγορία, οι φιλόζωοι που έχουν και σκύλο. Δείτε το Λευκό Θεό. Η ιστορία ενός σκύλου που τον μπλέκουν σε κοινομαχίες ή σε μια χώρα που εθανατώνονται σκύλοι οι οποίοι είναι αδέσποτοι, καταλήγει σε κλουβιά με άλλους σκύλους και ανοίγουν τα κλουβιά, ξεχύνονται στους δρόμους, δαγκώνουν, τρώνε ανθρώπους, κάνουν ράνουν και υπάρχει ένα ευτυχές τέλος. Λοιπόν, τρίτη εκδοχή, φίλα για να ρίξεις τη σούλα. Δύο ταινίες, στα παιδικά θα τις βρεις. Ή το Ξενοδοχείο Σκύλων ή τα Τσιουάουα. Μην την ψάξεις παραπάνω, μία εκδοχή υπάρχει να μείνει σούλα το βράδυ στο σπίτι σου. Να μην φοβηθεί ότι ο σκύλος της μπορεί να έχει πάθει κάτι. Μην ψάχτεις λοιπόν δύο ταινιούλες, στις πρότεινα, εγώ έχω τη συνείδησή μου ήσυχη. Τώρα, παιδιά, για να πάμε και λίγο στο σοβαρό κομμάτι της υπόθεσης. Ο ανθρωποκεντρισμός μας δεν μας αφήνει να δούμε ένα κλικ παραπάνω. Έτσι, για μας ο σκύλος πρέπει να είναι ο παντοτινός φίλος που την πληρώνει πάντα για μας όμως. Ο σκύλος είναι αυτός που θα είναι πάνω από τον τάφο μας όταν πεθάνουμε, ο σκύλος είναι αυτός που θα φάει μια σφαίρα για μας, θα πάει στον πόλεμο να πολεμήσει, θα γίνει αστυνομικός σκύλος και στο τέλος θα φάει και μια σφαίρα από κάποιο γκάνγκστερ για να σώσει το φίλο του αστυνομικό. Ο σκύλος λοιπόν δεν είναι αυτό. Και αν ο σκύλος είναι αυτό, κάποιο πρόβλημα έχει η πραγματικότητά μας και κάτι πρέπει να αλλάξουμε. Ο σκύλος είναι φίλος μας. Ξεκινήστε λοιπόν, μάγκες, να φτιάχνετε καμιά ταινία όπου οι άνθρωποι μπαίνουν μπροστά στις σφαίρες για τους σκύλους τους, γιατί η πραγματικότητα για τους περισσότερους φιλόζωους είναι αυτή. Μπαίνουν αυτοί μπροστά για να σώσουν τη ζωή του σκύλου τους και αυτή είναι η ουσία αυτής της φιλίας. Εγώ για σένα και εσύ για μένα.